Μύθια. Πρόκειται για την exclusive συλλογή της Liglo, ελληνικής κατασκευής, δερμάτινα, με οικολογικές βαφές και υψηλής ποιότητας υλικά. Πάμε να τα ρίξουμε μια ματιά μαζί. Η συλλογή της Μύθια αποτελείται από δύο ύψη. Την flat σόλα μας, ξύλινη, με ανατομικό μαξιλαράκι στο πέλμα, σε πάρα πολλά σχέδια. Η δεύτερη σόλα της Μύθια είναι η Flatform, πλαστιχένια, με ανατομικό μαξιλαράκι στο πέλμα, σε πολύ μεγάλη ποικιλία επίσης. Lace-up και πάρα πολλά ακόμη. Μπορείς να βρεις όλα τα σχέδια της Μύθια στην ειδική κατηγορία στο site μας www.liglo.com.